Λιονέλ Μέση, όπως λέμε Διέγκο Αρμάντο Μαραντόνα ή όπως αναφέρει ο διεθνής τύπος Μέσιντόνα. Το νέο αστέρι του παγκόσμιου ποδοσφαίρου βαδίζει στα χνάρια του θρυλικού Ντιεγκίτο. Στον ημιτελικό κυπέλου με την Χετάφε μας γύρισε όλους 21 χρόνια πίσω, όταν ο Μαραντόνα είχε περάσει σχεδόν όλη την εθνική ομάδα της Αγγλίας και είχε μπει με την μπάλα στα δίχτυα. Ο Μέση έκανε το ίδιο, αναγκάζοντας τον συμπαίκτη του Έιντορ Γκούντιονσεν, που βλέπετε στην άκρη της οθόνης, να μην πιστεύει στα μάτια του. Ο Μέση πέτυχε και άλλο εξαιρετικό γκολ στο 5-2 της Μπαρτσελώνα επί της Χετάφε, που εξασφαλίζει ουσιαστικά την πρόκριση των Μπλαουγκράνα στον τελικό του κυπέλου Ισπανίας. Αυτό όμως που έμεινε βαθιά χαραγμένο στη μνήμη όλων όσοι βρέθηκαν στο Camp Nou ήταν το γκολ αλλά Μαραντόνα από τον διάδοχο του Μαραντόνα. Η ηρωνία της τύχης, ο Διέγκο νοσηλεύεται σε κρίσιμη κατάσταση σε κλινική και δεν είναι σε θέση να θαυμάσει τα κατορθώματα του ποδοσφαιρικού τέκνου του.